Για πλημελή επίδειξη ενδιαφέροντος κατηγορεί το νοσοκομείο της Δράμας για την περίπτωση της 55χρονης αδερφής της, η οποία βρίσκεται ήδη στο νοσοκομείο ΑΧΕΠΑ, καθώς πάσχει από τον ιό της νέας γρίπης. Μία κάτοικος της περιοχής του Νευροκοπείου, η κυρία Πατουλίδου, καταγγέλει στο ΣΤΑΡ πως υπήρξε μεγάλη διαφορία από την πλευρά των ιατρών για την συγκεκριμένη περίπτωση, ενώ τα συμπτώματα ήταν εμφανέστατα και μάλιστα τονίζει ότι με τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζονται αυτά τα περιστατικά δεν είναι διόλου απίθανο να νοσήσει ο μισός πληθυσμός σχεδόν της Δράμας, αφού δεν λαμβάνονται τα απαραίτητα μέτρα. Ήδη η 55χρονη αδερφή της νοσηλεύεται στο νοσοκομείο ΑΧΕΠΑ. Η κατάσταση της υγείας της είναι σταθερή, όπως τουλάχιστον δηλώνουν οι ιατροί, αλλά η αγανάκτηση της οικογένειας είναι πάρα πολύ μεγάλη, γιατί θα μπορούσαν όλα αυτά και όλη αυτή η μεγάλη ταλαιπωρία να αποφευχθούν από την πρώτη διάγνωση, η οποία όμως ήταν, όπως χαρακτηριστικά τονίζει, τόσο ελλειπής που μάλιστα την τρίτη φορά έστειλαν την αδερφή της και σε ψυχολόγο, γιατί τα συμπτώματα αυτά θεώρησαν ότι προέρχονται λόγω του πανικού για τον ιό της νέας γρίπης. Να τα πάρουμε από την αρχή για να μάθει και ο κόσμος το πώς αντιμετωπίζει το νοσοκομείο της Δράμας τον νέο ιό της γρίπης. Έρχεται με 39 και 6 πριν... Μια Κυριακή έχω μπερδευτεί κιόλας. Με 39 και 6 βήχα έντονο και παθαίνει και τενοντίτιδα. Στραβώνουν τα χέρια της, της δίνουν μια απλή αγωγή και τη στέλνουν στο σπίτι. Έρχεται μετά την Τετάρτη με τα ίδια συμπτώματα, 2 μέρες μετά, ξανά τα ίδια. Το ωραίο είναι ότι τη στείλανε σε ψυχολόγο. Είναι, λέει, κρίση πανικού. Εγώ που είμαι αγράμματη, ρώτησα και εκείνη τη στιγμή 5 ανθρώπους και μου είπαν ότι έχει έλλειψη ασβεστίου από όλη την κατάσταση. Τούτοι έχουν πτυχίο. Επιμέναμε να τη βάλουμε μέσα, στα εξωτερικά που την είδανε, δεν μπορούμε, γιατί πρέπει, λέει, να τα δει ο γιατρός. Αυτοί που είναι εδώ κάτω, οι ειδικευόμενοι, δεν είναι γιατροί, δεν έχουν πτυχία. Ποιος πρέπει να αποφασίσει? Ο μεγαλογιατρός. Και πού είναι ο μεγαλογιατρός? Πού είναι εκείνες τις ώρες? Να ελέγξει, να δει την κατάσταση της αδερφής μου και να κάνει εισαγωγή. Φοβούνται να κάνουν εισαγωγή. Γιατί? Φοβούνται μην έχουν δουλειά επάνω οι μεγαλογιατροί? Γιατί δεν επιτρέπουν να έχουν άποψη και να παίρνουν αποφάσεις και οι ειδικευόμενοι, αφού τους αφήνουν κάτω μόνους τους? Δεν πρέπει ο δάσκαλος να είναι κοντά στο μαθητή? Τι σοειδίκευση είναι όταν δεν είναι ο μεγαλογιατρός δίπλα τους, ο δάσκαλός τους? Και λέτε ότι έγινε η εξέταση επανειλημμένως και στο τέλος την τρίτη φορά την κρατήσανε. Την τρίτη φορά, και εκείνο γιατί είπα εγώ, δεν είναι δυνατόν να φύγει στο σπίτι. Δηλαδή, αν πήγαινα κι εγώ με το ήσυχο, το πολιτισμένο τέτοιο, θα μου λέγανε και εσύ στο σπίτι, κυρία μου, και αυτή τη φορά. Τάσο, πήγαμε εκεί, αρχίσαν να γίνονται ενέργειες. Εν τω μεταξύ, πήγαμε εμείς σε εξωτερικό γιατρό και εκείνος μας έδωσε τα αποτελέσματα και λίγο ταρακουνηθήκανε. Και από εκεί και ύστερα ξεκίνησε όλο το τροχάδι. Λοιπόν, παράπονο δεν έχω από τον κύριο Σεμερτζίδη, ο οποίος έδωσε όλο τον καλό του εαυτό και τον ανθρώπινο εαυτό του και τον επιστημονικό και όλοι εκεί επάνω. Το κακό ξεκινάει από εδώ κάτω. Το όλο σύστημα. Δεν μπορεί τα εξωτερικά ιατρεία να μην γνωρίζουν για να στέλνουν τον κόσμο έξω. Εγώ λέω ότι το νοσοκομείο διασπείρει τον ιό, το νέο ιό της γρίπης, και ας πάρουν οι πολίτες της Δράμας την υγεία στα χέρια τους. Αυτό το λέτε γιατί δεν υπάρχουν, και δεν υπάρχουν προφυλάξεις. Λέτε οποιοσδήποτε μπορεί να μπει. Εκ των υστέρων, αφού μετά τόσες μέρες ο ιός έχει γατζώσει και τώρα στο ΑΧΕΠΑ προσπαθούμε να βελτιώσουμε την κατάσταση και ο Θεός να βάλει το χέρι του, δεν ξέρω τι θα γίνει. Κατά παντός υπευθύνου θα τους κάψουμε όλους. Δεν θέλω να πανικοβάλλω τους συμπολίτες μου, αλλά ας έχουν το νου τους. Εδώ έχουν τον ύπνο του δικαίου.
Η επίσημη απάντηση του νοσοκομείου Δράμας προέρχεται από τον διοικητή στο ρεπορτάζ της τηλεόρασης του Σταρ, τον κύριο Τάσο Μπόγλου, και επισημαίνει πως την πρώτη φορά που επισκέφθη η ασθενή στο νοσοκομείο της Δράμας διαγνώστηκε βροχίτιδα και συναισθήθη ειδική αγωγή. Και την δεύτερη φορά, επειδή προσήλθε σε κατάσταση πανικού με έντονο άγχος λόγω ανέβρεσης πυρετού, έκρινε ο ιατρός ότι πρέπει να την δει και ψυχολόγος και συνέστησε να συνεχίσει την αγωγή για βροχίτιδα στο σπίτι. Την τρίτη φορά έγινε η εισαγωγή, τόνισε ο κύριος Μπόγλου.